Κοντοσούβλι χοιρινό για σήμερα. Ένα ιδιαίτερο κοντοσούβλι, πολύ αρωματικό, πικάντικο, ένας τέλειος θα έλεγα κρασομεζές. Πάμε να δούμε βήμα με βήμα πώς θα προετοιμάσετε τα μπαχαρικά, πώς θα κάνουμε τη μαρινάδα και τέλος πώς θα το ψήσουμε. Γεια και χαρά καλοί μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδηγεί κάθε Πέμπτη να σας δίνουμε μια καινούργια ιδέα. Μια ιδέα για ψήσιμο για να μαζέψετε την παρέα σας. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή και κάντε κλικ στο καμπανάκι για να έρχεται ενημέρωση. Καλά ψησίματα σε όλους. Για το κοντοσούβλι μας θα χρησιμοποιήσουμε χοιρινό ελευθέρας βοσκής. Είναι από το κιλότο προς την Εφραμιά. Είναι 1,5 κιλό ακριβώς. Θα το τεμαχίσουμε κόβοντας το πρώτα σε λωρίδες μακριές. Και στη συνέχεια σε μικρά τετράγωνα κομμάτια. Αυτό είναι το μέγεθος που πρέπει περίπου να έχουν τα κομμάτια μας για τη σούβλα. Πάμε τώρα να δούμε βήμα-βήμα πώς θα κάνουμε τη μαρινάδα. Για 1,5 κιλό χοιρινό κρέας θα χρησιμοποιήσουμε 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο σε κόκκους, 1,5 γραμμάριο μπαχάρι σε κόκκους, 1,5 γραμμάριο αγριοκύμινο και αυτό σε σπόρους, 4,5 γραμμάρια μπούκοβο γλυκό, 2 γραμμάρια μπούκοβο καυτερό, 1,5 κουταλάκι του γλυκού φρεσκοτριμμένη ρίγανη και 18 γραμμάρια αλάτι θαλασσινό. Χρησιμοποιώ ανθό αλατιού. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εναλλακτικά χοντρό αλάτι ανεπεξέργαστο. Όλα αυτά τα μπαχαρικά θα τα συνθλίψουμε στο γουδί για να βγάλουν όλα τους τα αρώματα και να ενωθούν με το αλάτι. Έτσι θα έχουμε ένα αρωματικό αλάτι που θα μεταφέρει το άρωμα σε όλα τα κομμάτια του χοιρινού κρέατος. Θέλει υπομονή για να ετοιμάσουμε τα μπαχαρικά, καλό χτύπημα. Είναι μια διαδικασία, είναι μια λεπτομέρεια που θα κάνει τη διαφορά. Έτοιμο το μείγμα των μπαχαρικών μας. Πρώτη παρέμβαση. Θα περιχύσουμε το 1,5 κιλό κρέας με το χυμό ενός πορτοκαλιού και ενός λεμονιού. Ανακατεύουμε να πάει παντού και καλό είναι να το αφήσουμε ένα 20 λεπτό για να απορροφηθεί όσο το δυνατόν περισσότερο ο χυμός από το κρέας και ανακατεύουμε κατά διαστήματα. Μετά από 20 λεπτά περίπου, όπως βλέπετε, σχεδόν έχει απορροφηθεί όλος ο χυμός από το κρέας. Τώρα είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε σταδιακά τα μπαχαρικά. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε για πιο ομοιόμορφη κατανομή. Θα προσθέσουμε ένα μεγάλο κρεμμύδι κομμένο σε φέτες και θα ανακατέψουμε καλά να βγάλει το άρωμά του στο κρέας. Βάλαμε το κρέας μέσα σε μια σακούλα για τρόφιμα και προσθέσαμε 50 ml ηλιέλαιο. Κάνουμε μαλάξεις για να πάει παντού το λάδι και θα μαρινάρουμε για 2 με 3 ώρες εκτός ψυγείου, σε δροσερό μέρος και για περισσότερη ώρα εντός ψυγείου. Είμαστε έτοιμοι να ανάψουμε τα κάρβουνα. Τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό το προσάναμα, βαμβάκι με ενόπνευμα, το βάζουμε στην κορυφή. Έτσι τα κάρβουνα ανάβουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Πάμε να σουβλήσουμε τα κοντοσούβλια μας. Βάζουμε τη σούβλα στην ειδική θέση, φροντίζουμε να ξεκινήσουμε από κομμάτι που έχει λίπος. Συνεχίζουμε με ψαχνό. Και βάζουμε ένα λάξ
λίπος ψαχνό, λίπος ψαχνό. Η ομοιόμορφη κατανομή λίπους και ψαχνού κρέατος είναι σημαντική για να ψηθεί σωστά το κοντοσούβλι μας. Και τελειώνουμε με κομμάτι που έχει λίπος στην άκρη. Περίπου 300 γραμμάρια νοπό κρέας για να ψηθεί γρήγορα το κοντοσούβλι μας και να γίνει ζουμερό και με ωραία κρούστα απ' έξω. Κατά τον ίδιο τρόπο θα σουβλήσουμε όλα τα κοντοσούβλια. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα. Τα απλώνουμε μέσα στη σκάφη ψησίματος. Επειδή η θερμότητα που εκπέμπουν είναι πάρα πολύ μεγάλη, θα ρίξουμε στάχτη. Έτσι μειώνουμε τη θερμότητα που εκπέμπουν και έχουμε πιο ομαλό ψήσιμο. Δεν θα σταχτώσω μόνο στην άκρη, εκεί όπου θα ψήσω μερικές πατάτες. Και το ψήσιμο αρχίζει. Ξεκινάμε με τις πατάτες. Σειρά έχουν τα κοντοσούβλια και μερικά ντοματίνια στην άκρη. Ομαλή περιστροφή για ομοιόμορφο ψήσιμο. Ψήνουμε πολύ κοντά στη φωτιά. Όταν τα κάρβουνα εκπέμπουν μεγάλη θερμότητα, σταχτώνουμε για να μειώσουμε τη θερμότητα που εκπέμπουν. Όταν οι πατάτες είναι μικρές και ψήνονται σε δυνατή φωτιά, συνήθως βγαίνουν μαζί με τα κοντοσούβλια. Οι πατατούλες μας θέλουν λίγο ακόμα, αλλά πιστεύω ότι θα βγουν μαζί με τα κοντοσούβλια. Έχουν πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Σε λίγο θα πάρουμε και μια μέτρηση θερμοκρασίας να δούμε πού βρισκόμαστε. Κοντά στους 70-72 βαθμούς. Θέλουμε λίγο ακόμα. Να δούμε και ένα άλλο. Εδώ είμαστε στους 65, πιο με χοντρό κομμάτι. Τώρα απλά περιμένουμε να πάρουν χρώμα και θα τα βγάλουμε, γιατί είμαστε κοντά στη θερμοκρασία που θέλουμε. Οι ντοματούλες μας είναι έτοιμες και οι πατάτες. Είμαστε έτοιμοι, βγάζουμε. Έλα Δημητράκη να δοκιμάσεις. Αφού σκεπάσουμε για 6 έως 7 λεπτά, σε σκεπάζουμε και είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε. Αυτό. Φαίνεται καλοψημένο και ζουμερό. Για να δούμε και αυτό που είναι πιο χοντρό. Και αυτό καλοψημένο και ζουμερό. Είμαστε έτοιμοι για τη δοκιμή. Εξαιρετικά αρωματικό. Με ελαφριά πικάντικη γεύση. Ο τέλειος κρασομεζές. Δημητράκη, να δοκιμάσεις λίγο. Για πες μας τη γνώμη σου. Πολύ καλά. Μπράβο. Σερβίρεται με ψητές πατατούλες. Και ψητές ντομάτες ή ντοματίνια. Όπως είπαμε, συνοδεύουμε τα ψητά μας πάντα με ομές και ψητές σαλάτες. Καλά ψησίματα σε όλους.